Παλέφατα, έτσι λέμε, πατριαρχία ήταν πέντε αρχεία. Ήταν η Ρώμη πριν από το σχίσμα, Κωνσταντινούπολη, Νέα Ρώμη, Αλεξάνδρεια, Αντιόχεια, Ιεροσόλυμα. Το Πατριαρχείο Αντιοχία γεωγραφικά είναι τώρα σήμερα Συρία, Λίβανος, Ιράκ, Κουβέιτ, αυτά τα μέρη. Αλλά έχει και φύγει πολλοί έχουν φύγει στο εξωτερικό. Έχουμε στην Αμερική, στην Νότια Αμερική, στην Λατινική Αμερική, έχουμε στην Αυστραλία. Έτσι έχουμε 20 μετροπόλεις με 20 μετροπολίτες σύνοδο και έχουμε βοηθούς επισκόπους, τώρα είναι περίπου πάλι 20, βοηθάνε τους μετροπολίτες στις μεγάλες επαρχίες. Και έτσι μπορούμε να πούμε γεωγραφικά είναι η Συρία, Λίβανος, λίγο στην Τουρκία, νότιο Τουρκίας, αλλά και στην διασπορά έχουμε μεγάλο ποίμνιο και αρκετούς αρχιερείς. Η Σύνοδος αποτελείται από 20 μετροπολίτες και έχουν βοηθούς οι οποίοι δεν είναι μέλη της Συνόδου, αλλά βοηθάνε τους αρχιερείς. Έτσι γενικά. Τώρα στα μέρη αυτά της Μέσης Ανατολής η γλώσσα είναι αραβική. Από τον 7ο-8ο αιώνα που ήρθαν οι Άραβες εκεί, απλώθηκε η γλώσσα. Βέβαια και μετά και στην Εκκλησία αργότερα, μέχρι το 13ο αιώνα, η γλώσσα της λειτουργίας ήταν η ελληνική. Γιατί ο κόσμος εκεί μιλούσε και ο κόσμος ελληνικά. Αλλά μετά το 13ο αιώνα έγιναν τα ελληνικά γλώσσα μόνο των ιερέων και των μορφωμένων. Έτσι ο κόσμος έχασε την γλώσσα. Και αναγκάστηκαν από τότε να αρχίσουν να μεταφράσουν τα λειτουργικά κείμενα. Και όσο πάμε σε ξεχνιέται η γλώσσα, μέχρι σήμερα κρατάμε μερικά στοιχεία στα ελληνικά, τα οποία ο κόσμος τα ξέρει έτσι απ' έξω, δεν είναι. Έτσι είναι η κατάσταση σήμερα στο Πατριαρχείο Αντιοχίας. Η Μητρόπολη Χαλεπίου, η Βερίας και Αλεξανδρέτας, η λέξη Βέρεια είναι η αρχαία ονομασία της πόλεως. Αλλά όταν ήρθαν οι Άραβες εκεί, επέβαλαν άλλο όνομα, Χαλέπι, και επεκράτησε έτσι κοσμικά. Η Μητρόπολη είναι στην βορρά της Συρίας και έχει ένα μέρος που ήταν στην Συρία και μετά τον πήραν οι Τούρκοι, είναι τώρα στην Τουρκία. Έχουμε πολύ μικρό ποίμνιο, αλλά η πόλη είναι μέτωπο. Οι Ορθόδοξοι έρχονται μέτωπο με το φυτόριο των Καθολικών στην Μέση Ανατολή. Το Χαλέπι Βέρεια είναι η πρώτη μεγάλη πόλη μετά από την Τουρκία. Και όταν οι σταυροφόροι ερχόντουσαν για την Μέση Ανατολή, σταματούσαν, έκαναν ιδρύματα και κάστρα στην πόλη αυτή για να ξεκινήσουν πιο κάτω. Έτσι είχε μεγάλη ιστορία τους Καθολικούς. Λέγεται η πόλη Δεύτερο Βατικανό, γιατί πράγματι έχουν πολλούς αρχιερείς, πολλούς μοναχούς και μοναχές, μοναστήρια, ιδρύματα. Τα πιο πλούσια μέρη της πόλεως από τότε τους Γάλλους, τους Σταυροφόρους, είναι χριστιανικά των Καθολικών. Οι Καθολικοί την θεωρούν Βατικανό της Μέσης Ανατολής. Και πράγματι το καθολικό στοιχείο είναι πολύ ισχυρό στην πόλη και επηρεάζει και τους Ορθοδόξους πολύ. Γιατί έχουν πολλά ιδρύματα, σχολεία, νοσοκομεία και ο κόσμος τρέχει όπου είναι χριστιανοί γενικά. Επίσης η πόλη είναι μέτωπο με το Ισλάμ. Το Χαλέπι, η Βέρεια, θεωρείται η δεύτερη πόλη για το Ισλάμ μετά την Μέκκα. Γιατί έχει πολλά ιστορικά στοιχεία. Οι μεγαλύτεροι βασιλείς, πηγητές, χαλιβίδες έζησαν σε αυτήν την πόλη. Μεγάλη πόλη είναι. Και το Ισλάμ εκεί είναι ένα πολύ βαθύ στοιχείο στην πόλη. Πριν από 2 χρόνια ήταν
η δεύτερη πολιτιστική πρωτεύουσα του Ισλάμ στον κόσμο. Έχει πολλά τζαμιά, η πόλη έχει 6.000 τζαμιά. Μερικά τζαμιά είναι αριστουργήματα και πολλά άλλα πιο μικρά έτσι, σαν τόπος προσευχής απλώς. Έτσι είμαστε λίγοι Ορθόδοξοι, αλλά έχουμε, δεν θα πω δυσκολία, έχουμε ευθύνη μεγάλη, γιατί μπροστά από ένα πολύ ισχυρό μέτωπο χριστιανικό από καθολικούς, Αρμενίους, Προτεστάντες, έχουμε και το άλλο μέτωπο πολύ ισχυρό, το Ισλάμ. Όταν λέω μέτωπο δεν μιλάμε ότι ερχόμαστε σε εχθρότητα και συγκρούσεις, όχι. Αλλά έχουμε ευθύνη μαρτυρίας, γιατί εκεί είμαστε μια ενότητα και ο κόσμος αναρωτιέται γιατί είστε εσείς, τι σημαίνει Ορθόδοξος. Και να πεις τι σημαίνει Ορθόδοξος δεν είναι εύκολο πράγμα, αν θα πεις κάτι σωστό. Έτσι η Ορθοδοξία στην πόλη ζει με αυτήν την δυσκολία ή την αποστολή την σπουδαία. Αυτή η πόλη στο Χαλέπι έχουμε περίπου 20 ιερείς σε όλη τη Μετρόπολη. Είναι η βασική πόλη η Ιβέρια, είναι 2-3 πόλεις όταν λέμε πρώτη Συρία, είναι βόρεια της Συρίας. Είναι 3-4 πόλεις που είναι με λίγες μικρές κοινότητες και έχουμε στην Τουρκία 7 κοινότητες, εκκλησίες δηλαδή, πόλεις και χωριά, τα οποία μέχρι τώρα είναι περίπου 10.000 άτομα σε κάθε πόλη ένα μέρος. Ομιλούν την Αραβική, αλλά απαγορεύεται να την μάθουν στα σχολεία, στα σπίτια λίγο. Λειτουργούν στην Αραβική γλώσσα. Τώρα η δεύτερη, τρίτη γενιά μικρή καταλαβαίνει λίγο Αραβικά, αλλά δεν μπορεί να γράψει, να διαβάσει. Και έτσι αναγκαζόμαστε να κάνουμε μεταφράσεις στα τουρκικά. Έχουμε κάνει μεταφράσεις βίους Αγιών, τα περισσότερα ας πούμε λειτουργικά κείμενα, παρακλητική, με νέων όσο μπορούμε, για να προλάβουμε την γενεά που έρχεται, μήπως δεν καταλαβαίνουν αραβικά. Έχει επισκεφτεί η πόλη ο Αθηναγόρας, ο Πατριάρχης, ήρθε επίσης ο Χριστόδουλος Αθηνών και ήρθε ο νυν Αρχιεπίσκοπος Αθηνών, έτσι επισκέφτηκε και την πόλη. Μικροί είμαστε με το αριθμό, αλλά η πολιτιστική κατάσταση της πόλης απαιτεί πολλή δουλειά και πολλή σύνεση και σοφία μπροστά από τους άλλους. Η Μέση Ανατολή είναι η γεννήτρια των 3 μεγάλων θρησκειών του κόσμου, του Ιουδαϊσμού, μετά του Χριστιανισμού και του Ισλάμ. Ανεξάρτητα τι πιστεύουμε εμείς για τις άλλες θρησκείες, αλλά μιλάμε για τους ανθρώπους. Μπορώ να πω ότι ο άνθρωπος στην Μέση Ανατολή είναι πολύ θρησκευτικός, πάρα πολύ. Όσο μίλησαν και κάναμε και προσπαθήσαμε εμείς οι χριστιανοί ιδιαίτερα να καλλιεργήσουμε στη Μέση Ανατολή πνεύμα πολιτιστικό, όχι θρησκευτικό. Γιατί είμαστε με ενότητα και δεν συμφέρει έτσι να είναι πολύ θρησκευτική η κυβέρνηση και αυτά. Αλλά στο τέλος καταλαβαίνουμε όλοι μας ότι ο άνθρωπος στη Μέση Ανατολή είναι πολύ θρησκευτικός, ανεξάρτητα με ποια θρησκεία είναι. Η απορία και η προσπάθεια των χριστιανών, η προσπάθεια δική μας να επηρεάσουμε τους άλλους, τους μουσουλμάνους και λιγότερο τους Ιουδαίους, η θρησκεία να μην είναι φανατισμός. Γιατί λέμε πάντοτε ότι η Μέση Ανατολή γέννησε τις θρησκείες, τις 3 μεγάλες θρησκείες που πήγαν στην Ευρώπη, στην Αμερική, έκαναν πολιτισμό εκεί. Αλλά εξαιτίας του θρησκεύματος στη Μέση Ανατολή, αυτές οι θρησκείες κάνουν πολέμους. Και έτσι η απορία είναι μήπως η θρησκεία σημαίνει φανατισμό, μήπως η θρησκεία σημαίνει εχθρότητα. Η διαφορά στις θρησκείες, τι μπορούν να ζήσουν μαζί ή όχι. Εμείς οι χριστιανοί πιστεύω απομόρφωση από την φύση της θρησκείας μας. Ιδιαίτερα η Ορθόδοξη, όπου λίγο η Ορθόδοξος Εκκλησία είναι πιο καθαρή, πιο μακριά από την πολιτική. Πιστεύω λίγο στον χριστιανισμό
ως προετοιμασία της βασιλείας των ουρανών και έχω βασιλεία, επίγεια βασιλεία. Έτσι είμαστε λίγο μακριά από την πολιτική ζωή λίγο. Και προσπαθούμε έτσι να δώσουμε αυτό το πνεύμα, ότι η θρησκεία σημαίνει ένα πράγμα, είναι κανονισμός για να κάνεις καλές σχέσεις με τους ανθρώπους. Δηλαδή μια λέξη, αγάπη, ο Θεός είναι αγάπη. Και όποιος δεν δείχνει αγάπη, ας πάει στην θρησκεία τους να την διορθώσει ή να διορθώσει την πίστη του. Μπορεί η θρησκεία να μην του διδάσκει αυτό. Όλες οι θρησκείες μιλάνε για αγάπη, αλλά να πούμε την αλήθεια ότι υπάρχουν και στοιχεία φανατισμού. Όταν κάποια θρησκεία διδάσκει υπεροχή των πιστών της στους άλλους, αυτό το ελάχιστο. Υπάρχουν στοιχεία και διδάσκουν και άλλα. Ότι άλλοι είναι άθεοι, ότι δικαιούνται θάνατο, ότι είναι κουφάρ όπως λέμε. Αυτά στοιχεία είναι πολύ άσχημα σε οποιαδήποτε θρησκεία. Τώρα με αυτό το διάλογο το καθημερινό στην ζωή στη Μέση Ανατολή, ιδιαίτερα με το Ισλάμ, και αυτός είναι ο σπουδαίος ρόλος των χριστιανών στην Μέση Ανατολή, δηλαδή εκεί που γεννάται το Ισλάμ, ότι και αυτό γίνεται, να αναγκάσουμε τους μουσουλμάνους αυτά τα πολύ φανατικά στοιχεία να τα δώσουν άλλη ερμηνεία. Υπάρχει ένα ολόκληρο ρεύμα στους μορφωμένους μουσουλμάνους. Όταν τους λέμε αυτό το στοιχείο που λέει να σκοτώσετε τους ανθρώπους που δεν είναι από τη θρησκεία σας, τι σημαίνει αυτό? Και αναγκάζονται, γιατί οι χριστιανοί έχουν καλές σχέσεις με τους ανθρώπους, να δώσουν ερμηνείες. Ότι αυτό δεν λέχτηκε έτσι, λέχτηκε αλλιώς, και αυτό το ρεύμα όσο μπορούμε να το καλλιεργήσουμε, μπορώ να πω ότι αυτό γεννά ρεύματα ελεύθερα μέσα στο Ισλάμ, το ίδιο το Ισλάμ. Αν το Ισλάμ θα μείνει κλειστό, θα πάμε σε ρεύματα πολύ φανατικά και υπάρχουν. Αλλά εμείς λέμε αυτό υπάρχει και το άλλο υπάρχει. Και εμείς υπάρχουμε για να δώσουμε δύναμη στο άλλο ρεύμα, στο πιο ανοιχτό ρεύμα, στους μορφωμένους μουσουλμάνους. Και υπάρχουν πολλοί, 3-4 κέντρα χριστιανικά στα πανεπιστήμια στο Λίβανο, στο Παλαμάν και στους καθολικούς, κέντρα για το Ισλάμ. Οι χριστιανοί τα έχουν δημιουργήσει. Διδάσκουμε διάλογο και διδάσκουμε την φύση του Ισλάμ, την φύση, την φιλοσοφία των θρησκευμάτων. Αυτό δημιουργεί ένα πνεύμα ανοιχτό, δηλαδή να δεχτείς την φιλοσοφία των άλλων θρησκευμάτων, να δεχτείς τον άλλον, ανεξάρτητα αν είναι χριστιανός, μουσουλμάνος. Αυτή είναι η πίστη του, δεν είναι ο ίδιος. Ο ίδιος είναι δημιούργημα Θεού, πρέπει να του σέβεσαι. Τι πιστεύει, αυτό διαφορά, η διαφορά είναι πλούτος, για να διαλέγεσαι με τους άλλους και του δίνεις και σου δίνει. Και είσαι ελεύθερος να πιστεύεις ό,τι θέλεις. Οι χριστιανοί πριν από 50 χρόνια είπαν ένα έτσι στίχο που το έγινε πολύ γνωστό, ότι η πίστη είναι μεταξύ εσού και του Θεού, αλλά η πατρίδα είναι για όλους. Δεν μπορούμε να κάνουμε θρησκευτικά κράτη. Θρησκευτικό κράτος, λάθος. Ο Θεός δεν είναι βασιλεύς επίγειος. Και το θρήσκευμα, η θρησκεία είναι μια πίστη, ας πούμε, μεταφυσική. Δεν είναι για να δημιουργήσεις ένα κράτο εδώ στην γη πάνω από στοιχεία ισλαμικά ή χριστιανικά μόνο. Τέτοια ρεύματα δημιουργούνται στην Μέση Ανατολή και πιστεύω εγώ προσωπικά ότι όταν επηρεάζεται η βάση, δηλαδή η Μέση Ανατολή, η γεννήτρια των θρησκευμάτων, αυτό κάνει ακτινοβολία έξω. Ξέρουμε ότι οι μουσουλμάνοι στην Ευρώπη πιο φανατικοί γενικά ή κλασικοί, αν δεν είναι φανατικοί, για το Ισλάμ από τους μουσουλμάνους στα αραβικά κράτη. Πάνε εκεί, βλέπω μια διαφορά μεγάλη με τον χριστιανισμό, με την νέα κοινωνία, με την Ευρώπη, και κρατάνε πολύ έτσι στοιχεία που δεν είναι από το βάθος στην φιλοσοφία του Ισλάμ.
Και εμείς προσπαθούμε στη Μέση Ανατολή, εκεί που ζούμε καθημερινά τους ανθρώπους, τους μουσουλμάνους, να δώσουμε δύναμη και ισχύ σε αυτά τα καλά ρεύματα του Ισλάμ. Ότι το Ισλάμ είναι μια θρησκεία, πρέπει να αναγνωρίζει τις άλλες θρησκείες, πρέπει να σέβεται τον άνθρωπο, οποιονδήποτε, ανεξάρτητα από τι πιστεύει, εφόσον αυτός ο άνθρωπος διαλέγεται μαζί σου καθημερινά με αγάπη. Και αυτό έτσι, γι' αυτό πιστεύω εμείς στη Μέση Ανατολή Ορθόδοξη ιδιαίτερα, ότι ο ρόλος μας δεν είναι να ζήσουμε εμείς καλά ή δύσκολα. Ότι έχουμε πολύ βασικό ρόλο, γιατί ξέρουμε την αραβική γλώσσα, είναι η μετρική μας γλώσσα, έχει γίνει. Ξέρουμε το Κοράνιο από κοντά, ξέρουμε τους μουσουλμάνους στις λεπτομέρειες και ξέρουμε Ορθοδοξία, Χριστιανισμό και μπορούμε να είμαστε κρίκος συνδέσμου, να είναι ο διάλογος άμεσος εκεί. Και πιστεύω ότι οι Ορθόδοξοι πρόσφεραν πολλά. Μπορώ να σας πω ότι για την αραβική γλώσσα, που είναι η γλώσσα του Κορανίου, που δεν αλλάζει, δεν είναι όπως ελληνικά και σερβικά και ρωσικά, που είναι γλώσσα, η αραβική γλώσσα είναι ιερή. Δηλαδή το Κοράνιο δεν μπορείς να το ψάλεις τουρκικά. Μπορείς να το διαβάζεις, αλλά εκεί στην λατρεία αραβικά. Η αραβική γλώσσα την έγραψαν οι χριστιανοί. Η γραμματική της αραβικής γλώσσας την έβαλαν οι Ορθόδοξοι και οι Χριστιανοί. Έτσι έχουμε προσφέρει πολλά στην ιστορία για το Ισλάμ, για την αραβική γλώσσα, που είμαστε ένα στοιχείο από την ιστορία της περιοχής, αφού ήμασταν και πριν. Και πιστεύω ο ρόλος των Ορθοδόξων και των Χριστιανών γενικά εκεί να δημιουργήσει πνεύμα ελευθερίας και ανοιχτό πνεύμα μέσα στο Ισλάμ, το οποίο θα ακτινοβολεί και σε άλλα μέρη του κόσμου.